Η οριοθέτηση ΑΟΣ με την Αίγυπτο είναι ιδιαίτερα σημαντικό θέμα και το θεωρούμε ότι πρέπει να προχωρήσει άμεσα. Ωραίος με το χαλάτε, Εντάξει, θα στα πω μετά. Ο δεύτερος άξονας... Μήπως ενοχλούμε εδώ και θέλετε να μιλήσετε δυο σας? Θα μιλούσαμε πολύ ευχάριστος, κύριε Πρόεδρε. Έτσι, κύριε Υπουργέ, αφορά και εσάς αυτό. Ναι, είπατε ότι υπάρχει έλλειψη καθηγητών. Και είπατε με μία έπαρση ότι θα πάρω 10 λεπτά, κύριε Πρόεδρε, όπως πήρε και ο Σφορτσάκης. Οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν εθνική συνείδηση. Τους παρακολουθώ στα διάφορες δοξολογίες σε εθνικές εορτές. Χασμουριούνται και βαριούνται και λένε πότε να τελειώνουμε. Με αυτή την παράνομη τροπολογία που περάσετε κυριολεκτικά από το παράθυρο τελευταία στιγμή, ο λαός ξυπνάει, προβληματίζεται και ο λαός θα ανταμείψει εσάς, και δεν είναι εσάς προσωπικά, κύριε Πρόεδρε, αλλά είναι το κόμμα της συγκυβέρνησής σας, με αυτό που σας αξίζει. Ευχαριστούμε. Κλωτσιές και μπάτσες. Να έχουμε προλάβει να βγούμε εμείς έξω, Και να θυμίσω στους κυρίους και στις κυρίες ότι 41 χρόνια πριν είχαμε την ολοκλήρωση της εθνικής προδοσίας, είχαμε τον Αττήλα II και την ολοκλήρωση της εισβολής, της τουρκικής εισβολής στην Κύπρο. Κατά μία λοιπόν συγκυρία, την πίεσή σας, κύριε Φίλη, την πίεση σας. Παρακαλώ όλους. Κύριοι της Χρυσής Αυγής. Κύριοι της Χρυσής Αυγής. Κύριε Παναγιώταρε. Κύριε Παναγιώταρε και κύριε Μπαρμπαρούση. Σας παρακαλώ. Έχει το λόγο ο κοινοβουλευτικός σας εκπρόσωπος. Κύριε Φίλη, θα σας δώσω το λόγο αμέσως μετά. Ολοκληρώστε, κύριε Παπά. Ολοκληρώστε. Κύριε Φίλη. Κύριε, ποιος το είπε αυτό? Θέλετε να έχουμε αυτή την αντιμετώπιση της γυναίκας, αυτή την αντιμετώπιση της οικογένειας, να έχουμε τις γυναίκες με την μπούργα? Βλέπουμε το Ιράν του 70 που ήταν μια χαρά οι κοπέλες και βλέπουμε το Ιράν με την Επανάσταση και είναι όλοι με την μπούργα. Δεν νομίζω να είναι το μέλημά σας. Η θέση της γυναίκας είναι βεβαίως, η εναντίωσή σας στους μουσουλμανικής καταγωγής πολίτες. Είναι το πού τοποθετούν τη γυναίκα. Της Χρυσής Αυγής. Έχετε παρακολουθήσει ποτέ? Έχετε παρακολουθήσει ποτέ τη συνεδρία? Και βεβαίως το εννοώ. Όλη σας η εναντίωση. Όχι όλη η εναντίωση. Ένα παράδειγμα σας έφερα. Μα είστε έξυπνος άνθρωπος. Λοιπόν, μην βάζετε τώρα αύριο στις 7 η Πανθεσσαλική. Μην βάζετε φιτιλιές. Δεν βάζω φιτιλιές. Έλα που λέτε κάτι που σας λέω σαν παράδειγμα. Πετάτε την μπάλα στην εξέδρα και πηγαίνετε αλλού την κουβέντα. Πέναλτι βαρά και πέτυχε ένα γκολ. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε θέσει, μάλλον προτού θέσουμε εμείς, έθεσε ο ελληνικός λαός τη θέση του με ένα ηχηρό όχι στο δημοψήφισμα της περασμένης Κυριακής. Αυτό ψήφισε ο ελληνικός λαός. Αυτό ψήφισε ο ελληνικός λαός. Μάλλον δεν θα υπάρχει και στο πολεμικό, αν μπορούμε να πούμε πολεμικό, εντός εισαγωγικών, μουσείο των τυράννων. Είναι η σημαία του ΦΕΡΤ. Αυτό είναι στα χέρια των Ελλήνων. Οι Αλβανοί δεν θα το πάρουν ποτέ πίσω. Ο Ατατούρκ λοιπόν γεννήθηκε σε αυτό το δωμάτιο, απεβίωσε, προσέξτε, στην Ισταμπούλ. Η Κωνσταντινούπολη σε 3 γλώσσες αναφέρεται Ισταμπούλ για τα πρακτικά. Αυτός είναι ο ραγιαδισμός σας, υποκριτές του αντισταγματικού τόξου, ανθέληνες και τουρκοπροσκυνημένοι μνημονιακοί. Και έχετε το θράσος να τα βάζετε με τους Έλληνες πατριώτες, να κατηγορείτε και να ασπολογείτε τους εθνικιστές. Τράβα στην Ισταμπούλ, ρε. Άμα σε καλά, τράβα στην Ισταμπούλ. Κύριε συνάδελφε,
Κύριε συνάδελφε. Δεν έχει καμία σχέση αν αυτή η σημαία είναι φασιστική ή αν έχει εδώ το κράνος του Σκερντέμπεϊ ή αν έχει το άστρο ή αν είναι χωρίς άστρο. Είναι μια κλεψίτυπη σημαία. Έχετε κλέψει το δικέφαλο αετό, το βυζαντινό δικέφαλο αετό. Είναι κανονικά το κόκκινο και το μαύρο είναι δικά μας χρώματα. Αυτή η σημαία την έχουμε στα γραφεία μας, το δικέφαλο αετό, είναι βυζαντινή σημαία. Έχετε φτιάξει ένα πλαστό κράτος με πλαστάμα, έχετε κλέψει και ήρωες και χρώματα και σημαίες και προσπαθείτε να αποδείξετε ότι είστε κράτος. Δυστυχώς δεν είστε κράτος. Αυτό το πάτημα το έχει. Με αυτό το πάτημα λοιπόν για να φτιάξετε κράτος, όπως έγινε στις αρχές του αιώνα, το ίδιο πράγμα γίνεται και τώρα. Τώρα έχετε πλέον τις πλάτες των Τούρκων, έχετε τις πλάτες των Αμερικανών και έχετε σηκώσει κεφάλι. Τώρα έχετε τη χαρά που έπεσε ο κομμουνισμός, έχετε καπιταλισμό, μπορεί να έχετε κοκακόλα, μπορεί να έχετε ωραίες κούρσες, οι οποίες δυστυχώς οι πιο πολλές είναι από το έγκλημα και από τα χασίσια. Περνάτε τώρα καλά, χειροκροτάτε τον Αμερικάνο, του κλέβετε και το ρολόι, γιατί το χούι, εμείς λέμε πρώτα βγαίνει η ψυχή και μετά βγαίνει το χούι. Το χούι, το κατσαπλικό δεν μπορεί να φύγει. Λοιπόν, μετά θα κλαίτε κι εσείς. Θέλω απλώς να ερωτήσω αν η αντίρρησή σας για την υπογραφή της συμφωνίας με τη Βουλγαρία είναι λόγω ότι η Βουλγαρία είναι αιμοβούλγαρη και εκτοροσφαγής ή είναι υπεριαλιστές Αμερικάνοι. Πολύ εξυπνακίστικο αυτό και ενδεχομένως. Μας πείτε δηλαδή, κύριε Καμένε, ενδεχομένως αντανακλά το ακροδεξιό σας παρελθόν για να τους αναφέρετε αιμοβουλγάρους. Το δικό μου ακροδεξιό παρελθόν. Το δικό ακροδεξιό, κύριε Καμένε. Μη σας θυμίσω τις συναντήσεις μας στο γραφείο στην Καλυθέα. Για πέστε μας. Δεν θέλω να σε εκθέσω. Πέστε μας, όχι. Γιατί θα πάρεις πλάκα άμα χάσεις την καρέκλα. Πέστε μας, κύριε Παπά. Θα πάρετε ψυχολογικό. Διότι Έλληνας πρέπει να είσαι και στο αίμα, να είσαι και στη συνείδηση, να είσαι 100%. Γι' αυτό και ένα από τα κεντρικά μας συνθήματα που ακούγεται στις εκδηλώσεις μας είναι αυτό που λέγεται και τραγουδιστά. Δεν θα γίνεις Έλληνας ποτέ, Αλβανέ, Αλβανέ. Και δυστυχώς οι φασίστες, οι νεοφασίστες, αυτοί που δολοφόνησαν τον Παύλο Φίσα, αυτοί... Κύριε Πρόεδρε, δεν είναι δυνατόν να λέγονται αυτά πράγματα εδώ. Στη Θεσσαλονίκη αυτή τη στιγμή, γιατί ο δικός σας βουλευτής, ο κ. Βορράκης, είπε ότι επιτρέψτε μου, αυτοί που δεν μπορούν να μιλάμε με αυτούς, μα μιλάμε με αυτούς που χαιρετάνε μπροστά στο Χίτλερ, σε αυτό που μιλάνε στο Χίτλερ μπροστά, όπως είναι ο κύριος Παπάς. Ο Χατζηνικολάου, ο φασιστοφάγος, να τον πω έτσι, ο άνθρωπος του συστήματος, ξέρεις πολύ καλά ότι είναι ο κολλητός φίλος της παιδικής μου ηλικίας. Να κάνετε παρέα. Ήμασταν συμμαθητές στο Δημοτικό, στο Πειραματικό Θεσσαλονίκης. Αποκαλύψεις. Καθόμασταν στο ίδιο θρανείο, ήμασταν πολύ φίλοι σε όλο το Δημοτικό, μέχρι την 6η Δημοτικού. Και να ενημερώσω τους τηλεθεατές μας ότι ο Χατζηνικολάου, η οικογένειά του εδιώκετο, ο πατέρας του ήταν αντιστασιακός και ήταν στη Γιάρο, τίποτα από όλα αυτά δεν ίσχυε. Η οικογένεια λοιπόν ήταν ακριβώς, ο γιος ήταν στο πειραματικό σχολείο Θεσσαλονίκης και έκτοτε χωρίστηκαν οι δρόμοι μας. Όταν αποστατεύτηκε ο πατέρας μου, εγώ κατέβηκα στην Αθήνα, γιατί ήταν μετάθεση στη Θεσσαλονίκη ο πατέρας μου τότε, κατέβηκα στην Αθήνα και χωρίστηκαν οι δρόμοι μας. Λοιπόν, ο Χατζηνικολάου είχε την πορεία που είχε και ο συμμαθητής του, μαχητής νεαρός των Εθνικών Αγώνων, είχε την πορεία που είχε. Χωρίστηκαν οι δρόμοι μας. Τελευταία αποκάλυψη επί στην ίδια τάξη ήταν και ο συνταγματολόγος που είναι συμμαθητής μου κι αυτός. Για πες. Που είναι. Τρελές αποκαλύψεις. Κατρούγκαλος. Όχι Κατρούγκαλος, ο άλλος που είναι ευρωβουλευτής. Χρυσόγονος. Ο Χρυσόγονος. Τι παρέες, ένα μικρό παιδάκι, λοιπόν, ένα μικρό παιδάκι με τα φτάκια λοιπόν ο Χρυσόγονος. Καλό παιδί στο δημοτικό. Δυστυχώς, ξέρεις, Σιλία μου, όλοι κάποτε υπήρξαν παιδιά και ο Σιμίτης ήταν κάποτε παιδί. Με καράφλα. Να ξεπεράσετε λοιπόν τις αγγυλώσεις σας και να ταχθείτε υπέρ των θέσεων της Χρυσής Αυγής, υπέρ της θέσης μας και αυτή τη στιγμή να ψηφίσετε υπέρ της άρσης της ασυλίας μου. Στη δε λεγόμενη αριστερά, στο άλλο σύστημα, στο άλλο τμήμα της διαρχίας, σε αυτή που κανονικά θα έπρεπε να λέγεται νεοφιλελεύθερη αριστερά, αλλά και η ακρεφνής βάλε. Μη διακόπτετε να τελειώνουμε. Ήρεμα. Λέω λοιπόν ότι η νεοφιλελεύθερη αριστερά. Ήρεμα.
Ναι, δεν είμαι κατηγορούμενος, κύριε. Υπάρχει το τεκμήριο της αθότητας. Κύριε Παπά, ακούστε. Το τεκμήριο της αθότητας. Είπαμε ότι το πιάτσικο είναι η τέχνη των Αλβανών. Ήρθαν με μια διάθεση ληστρική, με βιασμούς, με δολοφονίες, με κλεψιές. Ήρθαν λοιπόν και αντί να φιλήσουν το χέρι που τους έδινε ψωμί, το δάγκωσαν. Ήρθαν λοιπόν αυτοί οι πληθυσμοί, 50% των εγκληματιών στις ελληνικές φυλακές είναι Αλβανοί. Έχουν φτιάξει μαφία αλβανική στην Ελλάδα, ζουν και βασιλεύουν, κάνουν ό,τι θέλουν. Έχουν βρει μια Ελλάδα δυστυχώς ξέφραγο αμπέλι, όπου δεν λειτουργεί η αστυνομία όπως έπρεπε να λειτουργεί, δεν λειτουργούν οι υπηρεσίες, δεν λειτουργεί ο στρατός και έχουν και το θράσος μέσα στην ίδια την Ελλάδα να εκφράζουν απόψεις και να μιλάνε σε στάδια κτλ. Περί μεγάλης Αλβανίας. Είναι βαθιά γελασμένοι. Και αν η Ελλάδα δεν βρίσκεται σε πόλεμο με την Αλβανία, όπως λέει ο κύριος Άρτουρ, βρίσκεται η Χρυσή Αυγή σε πόλεμο με την Αλβανία. Τι κι αν είναι ο άνεμος κόντρα και τριγύρω προδότες πολλοί πολλοί, θα θεργεύει της πίστης η φλόγα όσο του η νύχτα να μοιάζει αυγή.